Λοιπόν, τώρα θέλω να καταλάβω τι είναι αυτό το σπουδαίο που κάνει ο κύριος Μωρίδης. Βέβαια. Αυτή την περίφημη. Πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσω εκ μέρους των συνεργατών μας για την πρόσκληση. Ναι. Τους οποίους μπορείτε να δείτε στην ιστοσελίδα μας netvalue.gr. Μάλιστα. Λοιπόν, η NetValue είναι η πρώτη εταιρεία που προσφέρει neuromarketing στην Ελλάδα. Τι κάνει αυτό, δεν μπορώ να καταλάβω τι κάνει. Λοιπόν, τι μπορεί να βοηθήσει δεν την κοινωνία. διαφέρει ιδιαίτερα από το marketing. Γιατί μπαίνει μπροστά το νευρομάρκετινγκ. Διαφοροποιείται στο ότι χρησιμοποιεί νευροεπιστημονικές μεθόδους για να βγάλει συμπεράσματα σχετικά με το κατά πόσο ένα τηλεοπτικό σποτ θα έχει την επιθυμητή αποδοχή από τον κοινό στόχο. Ένα πακέτο μια μακαρόνια, συσκευασία, μια ιστοσελίδα, ένα ηλεκτρονικό κατάστημα. Πώς θα την υποδεχθεί το κοινό, δηλαδή. Ακριβώς. Αυτό το προϊόν, πώς θα το υποδεχθεί το κοινό. Ποιο είναι το συναίσθημα του κοινού. Απέναντι σε το συναίσθημα διερευνάμε, δηλαδή. Ακριβώς. Το συναίσθημα είναι η λέξη κλειδί. Είναι και σε προϊόντα καταναλωτικά. Αφορά προϊόντα καταναλωτικά και σίγουρα αφορά και υπηρεσίες. Για τα καταναλωτικά θέλω να μου πείτε. Πώς μπορώ να μυριστώ, δηλαδή, ότι αυτά τα πορτοκάλια θα αρέσουν να τα φέρω. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να σας πω ένα παράδειγμα. Ας υποθέσουμε ότι κάποιος έχει οπτικά, διότι είναι μια περίπτωση που πρόσφατα μια μικρομεσαία κιόλας επιχείρηση μας ζήτησε αυτή την υπηρεσία. Ωραία. Λοιπόν, ήθελε ο επιχειρηματίας να κάνει μια έρευνα προκειμένου να αποφασίσει ποιοι σκελετοί γυαλιών, σε ποιους χρωματικούς σχεδιασμούς την επόμενη σεζόν θα προτιμηθούν από τους αγοραστές του. Έτσι. Λοιπόν, κάναμε λοιπόν ένα πειραματικό πρωτόκολλο, διάλεξε κάποια μοντέλα που από την πείρα του είχαν πέρασει και καταλήξαμε ήδη από το χειμώνα ότι αυτό έγινε πέρσι. Έτσι. Άρα έχουμε δεδομένα για... Δηλαδή βρήκατε εμένα... Ναι, που ήταν όντως οι πελάτες του, κάποιοι πελάτες του και δηλαδή... δείξατε αυτούς τους σκελετούς των γυαλιών. Ακριβώς. Μέσα από μια συγκεκριμένη πειραματική διαδικασία, Μάλιστα. Τα εργαλεία που χρησιμοποίησαμε ήταν ηλεκτρογκεφαλογράφος. Θα σας συνδέαμε σε έναν ηλεκτρογκεφαλογράφο. Τι μου κάνατε δηλαδή, για πείτε μου. Έτσι. Δεν είναι καθόλου βλαβερό. Όχι βέβαια, ναι. Επίσης, χρησιμοποίησαμε αναγνώριση συναισθήματος από τις εκφράσεις του προσώπου. Φυσικά, είχαμε τη συγκατάθεση των υποκειμένων, διότι τίθεται και ένα θέμα ηθικής εδώ πέρα, το οποίο πρέπει φοβερό να είναι αυτό, σέβεται. έτσι. Ναι. Επομένως, ο επιχειρηματίας αυτός μπορούσε να γνωρίζει εκ των προτέρων τι να παραγγείλει, προκειμένου να μην του μείνει στόκ. Υπάρχει ενδιαφέρον. Ναι. Σε αυτό. Υπάρχει πολύ ενδιαφέρον, διότι μπορείς να μετρήσεις πράγματα. Δεν παθαίνει τίποτα ο άνθρωπος, έτσι, που του βάζει. Δηλαδή, δεν μετράτε αυτό που περιγράφει ο άνθρωπος, μου αρέσει, δεν μου αρέσει, αυτό που αλλά αυτό που αισθάνεται μέσα από μία σύνδεση με εγκεφαλογράφο. Διότι συνήθως στο ερωτηματολόγιο διστάζεις να χρησιμοποιήσεις τις ακραίες τιμές μιας κλίμακας. Για διάφορους λόγους. Ή μπορεί να σου έχει ξεφύγει και σένα το αν σου άρεσε, το τι σου άρεσε. Έτσι, οπότε αυτό είναι πολύ πιο ακριβές και είναι και ο μόνος τρόπος να μετρηθεί το συναίσθημα. Έχει αρχίσει στην Ευρώπη την τελευταία δεκαετία. Δέχεται το κοινό να μπει σε αυτή τη διαδικασία ή... Το κοινό το βρίσκει πολύ ενδιαφέρον. Ναι. Το βρίσκει παιχνίδι δηλαδή. Αν και υπάρχουν και κάποιοι που φοβούνται. Ναι. Οπότε πρέπει να τους εξηγήσουμε ότι δεν θα πάθετε κάτι. Νομίζω οι νέοι άνθρωποι δεν θα έχουν πρόβλημα. Έτσι. Εκεί απευθύνεστε, κύριε Συμφίλη. Σε ένα ερώτημα πρέπει να μας διευκρινίσετε. Η κλασική ψυχολογική έρευνα μελετάει τον καταναλωτή, έτσι δεν είναι? Ωραία, εσείς τι καινούριο προσθέτετε? Από ό,τι κατάλαβα, μάλιστα επιβαρύνεται και η προσωπικότητα του Είναι μια καινούργια μεθοδολογία. Και στα δύο ερωτήματα, παρακαλώ. Τι καινούριο προσθέτει η έρευνά σας, μελέτης του καταναλωτή, και τι πρόσθετο, προσθέτετε κάτι στην προσωπικότητά του, με επιβάρυνση, αν τα λέω σωστά. Τι εννοείται προσθέτουμε κάτι στην προσωπικότητα? Όταν δεχτώ εγώ να μπω σε μια διαδικασία εγκεφαλογραφήματος, προφανώς πρέπει να το είπατε και μόνος σας ότι προκύπτουν κάποια ηθικά προβλήματα. Ναι.
προφανώς. Στο πρώτο ερώτημα πρώτα, αν θέλετε. Λοιπόν, τι καινούριο προσθέτει αυτός ο τρόπος έρευνας, έτσι. Ναι. Λοιπόν, κάποιες μεταβλητές που μέχρι τώρα δεν ήταν δυνατόν να μετρηθούν. Ναι. Διότι όταν ο καταναλωτής αγοράζει με το συναίσθημα. Και αυτό είναι που πρέπει να μετρήσεις. Μέχρι τώρα οι έρευνες αγοράς, τις οποίες δεν ακυρώνουμε και μάλιστα πρέπει να γίνονται, έτσι, απλά είναι ένα καινούριο εργαλείο. Εμείς δεν θα κάνουμε ποτέ δημοσκοπήσεις. Έτσι, αλλά σίγουρα θα έρθουμε να συμπληρώσουμε ή να επιβεβαιώσουμε το αποτέλεσμα μιας δημοσκόπησης. Έτσι. Λοιπόν, είναι πολύ σημαντική αυτή η πληροφορία του να ξέρεις το συναίσθημα του καταναλωτή. Μ' αρέσει όπως το λέτε. Μετρήστε μου το συναίσθημα, λοιπόν. Ωραία.